εμάς. Είχαμε παίξει με την Καλαμάτα και ένα φιλικό πριν από καιρό. Πολύ ισχυρός αντίπαλος η Καλαμάτα. Σήμερα εμφανιστήκαμε πιο δυναμικοί, με μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση από προηγούμενα παιχνίδια και αυτό μας βοήθησε σημαντικά. Έχουμε νέα παιδιά, χρειάζεται προσαρμογή και χρόνο για να συνηθίσουν σε αυτή την κατηγορία. Ναι, μεν έχουν χαρακτηριστικά και ποιότητα, αλλά οπωσδήποτε είναι επαγγελματική κατηγορία, χρειάζονται εμπειρίες. Νομίζω ότι σιγά σιγά αρχίζουν να πατάνε, χωρίς βέβαια αυτό να σημαίνει ότι δεν χρειάζεται περισσότερος χρόνος. Ευτυχήσαμε να σκοράρουμε, κάτι που μας έλειπε στα προηγούμενα παιχνίδια. Είχαμε και άλλες ευκαιρίες. Μας λείπουν οι λεπτομέρειες, όπως φάνηκε, για να εκμεταλλευτούμε τις οποίες ευκαιρίες έχουμε. Η Καλαμάτα, γεγονός είναι ότι είχε το μεγαλύτερο έλεγχο, στο μεγαλύτερο μέρος του παιχνιδιού τον έλεγχο. Αλλά παρόλα αυτά, καταφέραμε να βγούμε στην αντεπίθεση και να σκοράρουμε και έτσι να πάρουμε το παιχνίδι. Coach, είδαμε ένα άλλο Παναθηναϊκό Β' σήμερα σε σχέση με την ΑΕΚ, σε σχέση με την Κηφισιά. Ήταν οι διεθνείς που έλειπαν, οι απουσίες που είχατε? Ναι, οπωσδήποτε. Είχαμε μεν δύο παίκτες ενίσχυση από την πρώτη ομάδα. Ο ένας τραυματίστηκε πολύ γρήγορα. Οι άλλοι παίκτες ήταν στην εθνική ομάδα. Μας έλειπαν. Δεν υπήρχε ομοιογένεια οπωσδήποτε. Μπακωτό, εντάξει, το προσπάθησε να βοηθήσει, αλλά οπωσδήποτε ένας σχεδιασμός απαιτεί τη γνώση από όλους τους παίκτες της ενδεκάδας και όλη την ομάδα λοιπόν να είναι στο σχέδιο που θέλουμε είτε να αμυνθούμε είτε να αναπτυχθούμε. Παρ' όλα αυτά, περιμένατε αυτό το αποτέλεσμα, το 2-1. Το 2-1, ναι, το περίμενα. Ναι, γιατί σε όλα τα παιχνίδια έχουμε κάνει φάσεις, αλλά δεν τις έχουμε εκμεταλλευτεί. Πάντα και με την ΑΕΚ κάναμε φάσεις, βγήκαμε στην αντεπίθεση, αλλά πάντοτε στράβωνε στην τελευταία πάσα. Κάτι που σήμερα ευτυχήσαμε να το έχουμε σε καλύτερο επίπεδο. Καλαμάτα, φάνηκε που έτσι ήταν και οι δύο αλλαγές που κάνατε. Ειδικά ο Κούτσας που σημείωσε τον γκολ. Και σε κάποια στιγμή και στην άμυνα είδαμε ότι απομάζουμε σε μια αναμπούλα εκεί. Ναι, έπρεπε να φρεσκάρουμε την ομάδα. Δεν είχαν πολλές επιλογές. Έχουμε δύο σοβαρούς τραυματισμούς από την ομάδα. Τον Πάγκα και τον Σερπέζη. Οι οποίοι θα αργήσουν να επανέλθουν και έτσι προσπαθούμε με όποιους παίχτες έχουμε τουλάχιστον ως προς τις πλευρές που παίζουν, γιατί ο Κούτσιας δεν είναι εξτρέμ. Αλλά τον έβαλα εκεί ώστε να καλύψουν το κοινό μετά τον. Γιατί και ο Σαρδέρης και οι άλλοι και άλλα παιδιά ήταν από την εθνική. Πριν είχαν τραυματισμούς, δεν ήμασταν έτσι full. Παρ' όλα αυτά όμως ανταποκρίθηκαν. Περισσότερο ήταν η ψυχή, γιατί και σ' άλλα φυσικά η τεχνική δεν μπορεί να αλλάξει μέσα σε δύο εβδομάδες. Άρχισαν να καταλαβαίνουν πώς πρέπει να παίζουν, πρέπει η ταχύτητα να αλλάξει. Έτσι είναι το παιχνίδι σε αυτή την κατηγορία. Όσον αφορά για την Καλαμάτα που είπατε, την είχαμε αντιμετωπίσει. Ξέραμε ότι είναι σπουδαίος αντίπαλος. Την είδαμε με την ΑΕΚ που θα μπορούσε να έχει πάρει το παιχνίδι. Έχει πολύ καλούς παίκτες και σε όλα αυτά μπαίνει η εμπειρία του Τάτου. Ο Νίκος Αναστόπουλος την έχει προετοιμάσει καλά. Τι της λείπει όμως, έχει δύο ήττες. Έχει δύο ήττες. Θα μπορούσε να κερδίσει με την ΑΕΚ. Και με εμάς έκανε ευκαιρίες. Εντάξει, είναι οι στιγμές αυτές, ίσως η ατυχία. Για τον Σαρδέλη, οι δύο παραπάνω λόγια που είναι παιδί από εδώ. Α, ναι, έχουμε τον Σαρδέλη ο οποίος είναι από εδώ. Πραγματικά είναι καλός παίκτης. Τον αποκτήσαμε φέτος. Άρχισε να εγκληματίζεται και αυτός. Με σπουδαία χαρακτηριστικά. Το περιβραχιόνιο. Και βέβαια του δώσατε το περιβραχιόνιο. Όπως έχει γίνει και με άλλα παιδιά όταν παίζουμε κατά τόπους. Για να τιμούμε και την περιοχή και τον ίδιο τον παίκτη. Γιατί πιστεύω ότι οι παίκτες θα πρέπει να αναγνωρίζονται στις περιοχές από που προέρχονται, ώστε και ο κόσμος λοιπόν να είναι κοντά στους παίχτες αυτούς και να τους ενισχύει και να ενισχύει έτσι και τους παίχτες και αντίστοιχα θα αρχίσει να παίζουν στις ομάδες και ο κόσμος να είναι κοντά για τις ομάδες.